Οδή, Ode. Οι οδές στο Διόνυσο οδήγησαν στη δημιουργία του θεάτρου και της τραγωδίας. Σήμερα οι Έλληνες χρησιμοποιούν την ίδια λέξη, τραγούδι, δηλαδή οδή στον τράγο Διόνυσο για την καθημερινή τους μουσική. Ode is the voice, not the voice that speaks, but the voice that expresses everything. Joy, sorrow, happiness, sadness, love, hate, daring, timidity, justice, injustice, birth, death. Οδή είναι η ανθρώπινη φωνή. Είναι η συμφωνία της φύσης. Είναι η μελωδία που κάνει τη γη να γυρίζει. Δεν θα μπορούσα να φανταστώ ποτέ έναν κόσμο χωρίς τραγούδι.